ομάδα. Λασαριστά αυτή τη φορά για τον Μπάρτζε. Η σέντρα είναι καλή, κεφαλιά που γίνεται γκολ. 1-3. Μειώνει με τον Βασκονσέλος η Αλκή. Η σέντρα από τον Μπάρτζε. Πιο πολύ στο δεύτερο ημίχρονο. Μάρκοβιτς. Θα δούμε τον Φαράν για τον Μπάρτζε. Θα κάνει τη σέντρα αυτός. Κεφαλιά, γκολ. 2-4 και πάλι από τον Μπερνάντο Βασκονσέλος, που φτάνει τα 5 γκολ στο πρωτάθλημα. Προσπάθεια για αντεπίθεση από τους Βυσσινοί, με τον Γιακούπου να χάνει όμως την ισορροπία του. Ο Φούσκο να κερδίζει την μπάλα στον Άσπας. Ο Τσιρίλο να ζητάει την μπάλα. Άσπας κρατάει. Τώρα για τον Τσιρίλο, πέρασε για τον Μπάρτζε η μπάλα. Ο Μπάρτζε θα κάνει την σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, γκολ 1-1 από τον Άσπας. Ο Άσπας που ισοφαρίζει σε 1-1 στο 80. Ο Κάψα που θα δώσει συνέχεια τροφοδοτώντας και τον Μπάρτζε. Παλιά για τον Σίτνεϊ. Ο Παουλίνιο εκεί έβαλε σωστά το κορμί του. Σίτνεϊ. Ο Χένε περιμένει στήριγμα στον Μπάρτζε. Και πάλι στον Οχένε, τον σκόρερ του τρίτου τέρματος της Αλκής. Περνάει πολύ όμορφα εκεί από τον Ντουάρτε. Δεν υπάρχει φάουλ. Σέντεψε την μπάλα και πέρασε αμέσως στον Μπάρτζε, ο οποίος ανεβαίνει τώρα για την Αλκή. Είναι πολύ γρήγορος ο Μπάρτζε. Προσπαθεί να βρει εκτός ισορροπίας στην άμυνα του Ολυμπιακού. Ο Μπάρτζε θα επιχειρήσει τη σέντρα. Ο Μπάγιτς όμως αυτός που θα απομακρύνει. Αουρέλιο και ο Ντεπίνα εκεί γλιστράει μπροστά από τον Τανάσα. Γίνεται κατοχός της μπάλας, κάνει και τη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι για τον Σίτνεϊ που γυρίζει, κόρνερ. Καθώς η μπάλα κόντραρε πάνω στον Νικολάου. Εδώ κρατάει την μπάλα παρά την πίεση. Τώρα στον Γκλιγκόροφ. Άσπας. Στον Μπάρτζε που επιχειρεί τη σέντρα στην περιοχή. Ο Κόντε την κεφαλιά, η μπάλα θα περάσει και θα καταλήξει έξω. Γκλιγκόροφ. Στον Μπάρτζε, η σέντρα στην περιοχή, ο Ντεπίνα που απομάκρυνε. Μπάρτζε. Φερνάω. Ο Σίτνεϊ περνάει την μπάλα στον Τανάσα. Ο Τανάσα που προσπαθεί να ξεφύγει, κάνει και τη σέντρα, είναι καλή. Στο δεύτερο δοκάρι ο Σέντρικος απομακρύνει. Έρχεται ο Μπάρτζε να γεμίσει ο Σίτνεϊ την κεφαλιά από κοντά. Ο Κόντε. Αυτός βρίσκει τον Κουτσούκοβιτς. Νικολάου. Έκανε λάθος ο Άσπας. Σίτνεϊ. Πολύ όμορφα για τον Φούσκο που άφησε την αμυντική του γραμμή. Ο Φούσκο επιχειρεί το γέμισμα. Το σούτ αμέσως από τον Μπάρτζε κατέβασε. Κάνει την καλή σέντρα, πάει πίσω η μπάλα, είναι ένα σπρώξιμο, ο Σίτνεϊ κατεβάζει, διώχνει. Κάποια κενά που δημιουργούνται όπως τώρα, να δούμε τη φάση. Ο Τανάσα συνεχίζει, γυρίζει πίσω στον Άσπας. Καλή πάσα για τον Μπάρτζε, παίζει γρήγορα αυτός, διώχνει ο Κατιάνκα. Ολοκληρώνεις, Χρήστο. Και μια ακόμη φορά... 9 Κύπροι στην ενδεκάδα του Ερμή. Και όπως μου ψιθυρίζει αυτή ο συνάδελφος ο Χρήστος Παπακώστας, ένα στην ενδεκάδα της αθάνατης κάτω από τα δοκάρια. Είναι εδώ η ευκαιρία στο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία, δεν μπορεί ο Σίτνεϊ που ακολουθεί. Φερνάντες και Δημητρίου, νικητής ο πρώτος στην ενάρια μονομαχία. Μπάρτζε για τον Τανάσα, κάνει το γύρισμα πάνω στον Κατιάνκα.